Λοιπόν, περιμένετε. Λοιπόν, θέλω έναν πρόλογο. Θέλω έναν πρόλογο πριν ξεκινήσει το σύστημα. Τελευταίες μου στιγμές στο καψίμι της Δελεάν, ως πολιτικά θα με εξηλώσουν οι στρατιώτες από εδώ. Πόσος μηνός είναι σήμερα? 10. Εσύ στις 12 δεν απολύωσουν. Στις 10, Αρχίζει καθιστός. Παπάζογλου και Παπαδάτος. Από πά ξεκινάμε. Να αλλάξω ράφτη. Αμά τα λεφτά. Αχ, το απόλυτο. Το ωραίο που κάνω εδώ είναι που θα τα δάκρυα στεγνώσανε. Την άλλη Κυριακή παίρνω το χαρτί. Αντωνόπουλε, πάντα σαν κι άνοιξε. Αντωνό! Αϊγάνει. Άντε, καλώς πολίτης. Καλώς πολίτης. Κι αύριο σειρά μας.